Κρατηθείτε γερά, μικροί εξερευνητές. Ώρα για γέλια και κουνηματά σε ένα σούπερ διασκεδαστικό παλάτι. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα λαμπερό παλάτι, ζούσε ένα κοριτσάκι, η Λίλη. Μια μέρα, συνάντησε δύο σκαταλιάρικα ποντικάκια, το Μίκι και τη Μίνι. Μαζί, αποφάσισαν να εξερευνήσουν κάθε γωνιά του παλατιού. Μα περίμενε, ένας ύπουλος γάτος ο Μουστάκιας παραμονεύει. Όχι, πρόσεχε Μίκι. Φιου, παραλίγο. Ξαφνικά, ένας πολύχρωμος παπαγάλος η πόλη ορμάει μέσα, κράζοντας «Παίζουμε κρυφτό! Όλοι σκορπίζουν!» Ποιος θα βρει την καλύτερη κρυψώνα? Η Λίλη κρύβεται πίσω από μια κουρτίνα. Ο Μίκι και η Μίνι τρέχουν κάτω από ένα τραπέζι και ο Μουστάκιας. Ο Μουστάκιας απλά κάθεται εκεί, μπερδεμένος. Ακριβώς τότε, ένας φιλικός σκύλος, ο Σποτ, χοροπηδάει μέσα, κουνώντας την ουρά του. Ποιος είναι έτοιμος για κυνηγητό, γαυγίζει χαρούμενα. Και φεύγουν, τρέχοντας γύρω από το παλάτι, γελώντας και περνώντας την καλύτερη ώρα της ζωής τους. Στο τέλος, μαζεύονται όλοι για μια μεγάλη ομαδική αγκαλιά και η Λίλη λέει «Αυτή είναι η καλύτερη περιπέτεια ever». Και όλοι έζησαν ευτυχισμένοι για πάντα, γελώντας συνέχεια. Τα λέμε την επόμενη φορά, εξερευνητές. Μην ξεχάσετε να φέρετε τη φαντασία σας.